Κοινοβουλευτικής Επιτροπής, τον κύριο Ανδρέα Παναγιωτόπουλο. Κύριε Παναγιωτόπουλε, καλή σας ημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα και σε εσάς και στους ακροατές. Πάντως για το ΣΥΡΙΖΑ μόνο καλή δεν είναι. Εντάξει, στη δημοκρατία τα έχουμε αυτά. Δεν είναι και άσχημη. Είναι δεν είναι και άσχημη. Είναι μια... Άρα μου λέτε ότι είναι καλύτερο από το να ήταν ο κύριος Κασελάκης και να παρέμενε πρόεδρος. Δεν είναι αυτό. Είναι καλύτερο από το να σοβεί μια κρίση, να υπάρχει μια αναντιστοιχία των οργάνων με τον πρόεδρο, να μην καταφέρνουμε να βρούμε βηματισμό οργανωτικό και πολιτικό, και αυτό αποτυπώνεται σε όλες τις εκφάνσεις της κομματικής και της πολιτικής ζωής, αλλά και της κοινωνικής ακόμα. Το αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι δυνατόν να διαδηλώνει ο κόσμος στη Θεσσαλονίκη ή στους άλλους χώρους δουλειάς και εμείς να ερχόμαστε γύρω από τον εαυτό μας. Δεν είναι φυσιολογικό φαινόμενο αυτό για ένα κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, πολλό δε μάλλον για ένα κόμμα της ριζοσπαστικής αριστεράς. Οπότε πρέπει να βρούμε βηματισμό. Κύριε Παναγιωτόπουλε, χαίρομαι για την προσεγγισή σας, ειλικρινά. Αλλά ξέρετε, τον κύριο Κασελάκη δεν τον έβγαλα εγώ και οι άνθρωποι που διαμαρτυρόντουσαν στην Θεσσαλονίκη. Τον έβγαλε μια βάση του ΣΥΡΙΖΑ και η εκλογή την ενωπή. Είναι εκλογή 11 μηνών. Και πολλοί από αυτούς που σήμερα, χθες, ήταν υπέρ της καρατόμησης, ήταν αυτοί που τον έφεραν στο ΣΥΡΙΖΑ όταν βρήκε ανοιχτή πόρτα και μπήκε. Διαφωνείτε? Όχι, έτσι είναι. Γιατί να διαφωνήσω? Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εμείς τον βγάλαμε, εμείς τον στηρίξαμε, συνεχίσαμε να τον στηρίζουμε, αλλά όταν ο πρόεδρος δεν μπορεί να καταλάβει ότι ένα αριστερό κόμμα έχει όργανα τα οποία λειτουργούν, τα οποία αποφασίζουν, με τα οποία πρέπει να πορευτεί και πορεύεται μόνος του, τι να κάνω εγώ άλλο δηλαδή, πώς να γίνει τώρα? Άρα μου λέτε, άλλο περιμένατε κι άλλο σας βγήκε. Αυτό μου λέτε. Όταν πήγαμε στις ευρωεκλογές χωρίς να συνεδριάσει ένα όργανο, όταν περνάνε οι ευρωεκλογές πάλι δεν συνεδριάζει ένα όργανο. Ο πρόεδρος προβάλλει τον εαυτό του, τον σύζυγό του, τα οικογενειακά του και πέρα πάνε οι άλλοι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα και ιδιαίτερα στην αριστερά. Ο κόσμος έχει απαιτήσεις, δεινοπαθεί η κοινωνία σήμερα. Η υγεία διαλύεται. Η παιδεία κατά παράβαση του συντάγματος και κατά πάτηση του συντάγματος, είδατε τι έκανε η σημερινή κυβέρνηση. Η δημιουργία υπερκερδών σε όλους τους τομείς είναι το μόνο σίγουρο που διασφαλίζει η σημερινή κυβέρνηση. Εξανεμίζεται το εισόδημα των εργαζομένων, των συνταξιούχων, των ανέργων, του κόσμου όλου. Ναι, αλλά από όλα αυτά εσείς, όχι εσείς ως πολιτικό πρόσωπο, ως μονάδα, ως πολιτικός οργανισμός, απουσιάζετε. Αυτό λέω ακριβώς. Αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Ότι από όλα αυτά απουσιάζουμε, όχι εντελώς, γιατί κοινοβουλευτικά κάναμε μια αξιόλογη. Ναι, αλλά δεν φαίνεται πουθενά. Ακριβώς. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ότι όλη η δουλειά που κάνουμε πάει χαράμι και δεν φαίνεται σε τίποτα για να επενδυθεί κοινωνικά και πολιτικά στον κόσμο. Κύριε Παναγιωτόπουλε, πάμε στην επόμενη μέρα. Πού βρισκόμαστε τώρα? Θα συνεδριάσει η πολιτική γραμματεία την Τρίτη, θα καθορίσει τα βήματα, θα γίνει συνέδριο όπου θα παρουσιαστούν εκεί, μάλλον η Κεντρική Επιτροπή πρώτα, συνέδριο το οποίο θα κατοχυρώσει τις υποψηφιότητες που θα τεθούν τέλος πάντων με τις πολιτικές τους θέσεις. Όμως πρέπει να ξέρουμε το πολιτικό πλαίσιο και το όραμα του κάθε υποψηφίου για να μπορέσουμε να αποφασίσουμε και τα μέλη του κόμματος να έχουν γνώμη καθοριστική και να μην περιπέσουμε πάλι στα ίδια λάθη του παρελθόντος. Άρα θα πάμε σε εκλογή νέων συνέδρων? Όχι. Όχι. Γιατί οι σύνεδροι εκλέχτηκαν μόλις φέτος, το 24. Ναι. Και δεν υπάρχει λόγος πάλι να ξαναπάμε σε μια διαδικασία χρονοτριβής και να χάνουμε χρόνο. Έχουμε τους φετινούς συνέδρους του 24, μπορούμε να πάμε σε συνέδριο να επικυρώσει τις υποψηφιότητες, να ακούσουμε το πολιτικό της πρόγραμμα και σε ένα μήνα να βγει καινούριος πρόεδρος του κόμματος, όποιον τα μέλη αποφασίσουν τέλος πάντων. Που σημαίνει λοιπόν ότι θα πάμε στη βάση η οποία θα επιλέξει τον νέο πρόεδρο. Ναι, ναι. Έχουμε μέχρι στιγμής, έχετε εσείς επισήμως υποψηφιότητες πέραν από αυτή του κυρίου Πολάκη? Όχι, δεν έχουμε άλλες υποψηφιότητες, δεν έχουν φανεί διαθέσεις.
Γενικότερα υπάρχουν έτσι σκόρπιες στα μέσα που κυκλοφορούν, όπως ο Φαραντούρης έχει δηλώσει. Ναι, μου το δήλωσε και εκτός αέρα πριν από λίγο, θα είναι μαζί μου αύριο, ότι εννοείται ότι θα είμαι υποψήφιος, μου είπε. Ναι, οπότε θα δούμε τις υποψηφιότητες εντός των ημερών και εκεί θα δούμε πώς τοποθετούμε. Εσείς θα θέλατε κάποιον να είναι υποψήφιος? Εγώ θα ήθελα να μην είναι πολύ υποψήφιοι πρώτα απ' όλα και να υπάρχει μια υποψηφιότητα σοβαρή, στεναρή, όχι μία αποκλειστικά, να υπάρχουν κι άλλες βεβαίως, αλλά να έχουμε μια υποψηφιότητα η οποία θα μπορεί να ενώνει, η οποία θα μπορεί να πιάνει τον προοδευτικό χώρο, η οποία θα μπορεί να διαμορφώσει και ευρύτερα αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ μια εναλλακτική κυβερνητική πρόταση εξουσίας που θα πείσει τον κόσμο για το τι θέλουμε να κάνουμε και τι ευθύνη μπορούμε να αναλάβουμε. Ακούγεται το όνομα του κυρίου Φάμελου, πώς σας κάθεται? Ο Φάμελος ήταν μια πετυχημένη, θα έλεγα, προσωπικότητα στην προεδρία της κοινοβουλευτικής ομάδας και είχε έτσι την καθολική αποδοχή όλων μας και έδειξε στον χρόνο αυτόν που ήταν πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας ένα πολιτικό ανάστημα το οποίο υπερτερούσε και έναντι του Πρωθυπουργού και έναντι των άλλων αρχηγών των κομμάτων και έβαζε τα πολιτικά ζητήματα και με ευπρέπεια και με ύφος και με ήθος. Έχει αρκετές ικανότητες. Κύριε Παναγιωτόπουλε, εδώ θα είμαστε. Έχετε πολύ δρόμο. Όχι μόνο δρόμο να κάνετε, έχετε και πολύ δρόμο να καλύψετε που έχετε χάσει ως κόμμα. Σωστό είναι, γιατί έχουμε υποχρέωση απέναντι της κοινωνίας, του κόσμου, του εργαζόμενου, του συνταξιούχου και του άνεργου, του νέου επιστήμονα που φεύγει στο εξωτερικό και όλων αυτών, να του δώσουμε απαντήσεις, να του πούμε ότι είμαστε δίπλα του και ότι έχουμε πρόταση κυβερνητικής εξουσίας που μπορεί να αλλάξει την πορεία της χώρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα παραμείνουμε στο κεφάλαιο ΣΥΡΙΖΑ.